Κυριακή 7 Σεπτέμβρη. Ο Κωνσταντίνος Μενούνος στον Simply Radio. Ο χορός είναι πολιτισμός. Είναι η θετική και αισιόδοξη ματιά στον κόσμο. Συνηθίζει να λέει και να υπερασπίζει με πάθος ο γνωστός χορευτής χορογράφος Κωνσταντίνος Μενούνος. Αυτά και άλλα πολλά θα έχουμε την τιμή να συζητήσουμε μαζί του την Κυριακή 7 Ενάτου στην εκπομπή Εντός Εκτός και Επιταυτά με την Ιωάννα Πεπελάση. Σας αρέσει ο χορός? Θα μιλήσουμε γι' αυτό με τον Κωνσταντίνο Μενούνο την Κυριακή 7 Ενάτου και ώρα 4.